time. Ξεκινάμε. Πώς το λέτε? Να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Θα ξεκινήσουμε την συνεδρίαση του σημερινού Συμβουλίου με μια παρουσίαση του Κέντρου Φιλοξενίας Ατόμων με ειδικές ικανότητες που προβλέπεται να αναγερθεί στα Νέα Μάλγαρα. Την παρουσίαση θα μας την κάνει ο μηχανικός ο κύριος Σπύρος Μούντρικας. Και μια μικρή εισήγηση, κυρία Νικολέτα, αν θέλετε να πείτε. Ο Σύλλογος Παιδικά Όνειρα. Στο μικρόφωνο. Ο Σύλλογος Παιδικά Όνειρα είναι σύλλογος γονέων και δαιμόνων και φίλων παιδιών με ειδικές ανάγκες και έχει έδρα τα Νέα Μάλγαρα. Τα τελευταία 7-8 έτη συναπλά λειτουργεί θεραπευτήριο με λογοθεραπείες και εργοθεραπείες και έχει εξυπηρετήσει δεκάδες γονείς και παιδιά. Εδώ και ένα χρόνο περίπου, ο Σύλλογος έγινε κάτοχος μιας έκτασης, 2 στραμμάτων περίπου, και τώρα μένει να υλοποιήσουμε το όνειρο για την ανάγευση κτηρίου, που θα περιλαμβάνει φιλοξενείο και θεραπευτήριο. Συγκινούμε όταν μιλάω το μικρόφωνο. Γιατί και εγώ είμαι μητέρα παιδιού με ειδικές ανάγκες. Όλοι λένε ότι αυτό το σχέδιο για να χτιστεί αυτό το κτίριο είναι μεγαλοπίβολο, είναι δύσκολο και στην ουσία είναι δύσκολο γιατί είναι ακριβό. Χρήματα. Οι γονείς των παιδιών με ειδικές ανάγκες όμως είναι συνηθισμένοι να κάνουν εκπτώσεις για τα όνειρα που έχουν για τα παιδιά τους. Αυτά που εσείς θεωρείτε αυτονόητα και δυνατά για τα παιδιά σας, οι γονείς αυτών των παιδιών δεν τα έχουν. Δεν περιμένουν την αποφύτισή τους από το Λύκειο, από το Πανεπιστήμιο, να τα δουν να παντρεύονται, να τα δουν να γίνονται γονείς. Το μόνο που θέλουν να εξασφαλίσουν είναι μια βελτίωση της κατάστασής τους και μια προστατευμένη στέγη όταν πια οι γονείς δεν θα μπορούν να την προσφέρουν. Αυτό είναι το ακριβό όνειρο. Και λέμε να το πολεμήσουμε. Βρίσκεται εδώ πέρα το Συμβούλιο των Παιδικών Ονείρων και γονείς παιδιών με ειδικές ανάγκες. Η Μαρίνα, η φωτογράφος, εθελότρια και μέλος του Συλλόγου. Και ο κύριος Σπύρος με την κυρία Δήμητρα, αρχιτέκτονες από την Αθήνα, που θα μας εξηγήσουν οι ίδιοι για ποιο λόγο βρίσκονται εδώ πέρα, χωρίς να πληρώνουν. Έχουν κάνει μια προμελέτη του κτηρίου και για τους δικούς τους λόγους θα μας πούνε γιατί ασχολήθηκαν, γιατί ήρθαν από την Αθήνα εδώ και γιατί είναι τόσο καλή απέναντί μας. Κύριε Σπύρο. Λοιπόν, εμένα δεν με βολεύει να μιλάω στο μικρόφωνο, αλλά επειδή έχω δυνατή φωνή, νομίζω ότι μπορώ να ακούω και χωρίς το μικρόφωνο. Επίσης, κάποια στιγμή μάλλον θα σηκωθώ, γιατί όπως θα σας τα περιγράφω, μάλλον θα αρχίσω να συμμετέχω στη διαδικασία. Λοιπόν, όπως υπόθηκε, εγώ είμαι ο Σπύρος Μούντρικας, συνεργάτης άλλου και σύλλογος του Μεσίου Καραμανίδου. Διατηρούμε στην Αθήνα το αρχιτεκτονικό γραφείο More Architects. Και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε την προκατακτική, θα την έλεγα εγώ, μελέτη για το Κέντρο Φιλοξενίας Ατόμων με ειδικές ικανότητες στα Νέα Μάλγαρα. Καταρχήν αυτός ο τίτλος για μας έχει μεγαλύτερο περιεχόμενο, διότι αυτό που θεωρούμε ως Κέντρο Φιλοξενίας Ατόμων με ειδικές ικανότητες τα έχει δύο μεγάλες λειτουργικές ενότητες. Είναι το κέντρο αποκατάστασης, είναι και το κέντρο αυτόνομης διαβίωσης. Αυτή η συνύπαρξη δύο διαφορετικών λειτουργικών ενωτήτων για μας έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και έχει μεγάλη σημασία γιατί βλέπουμε την κρατική διαδικασία που οδηγεί στην δυνατότητα αυτά τα άτομα να έχουν και να κατορθώνουν να ζουν αυτόνομα. Όπως επίσης, ένα κέντρο αυτόνομης διαβίωσης τέτοιων ατόμων πιστεύουμε ότι τροφοδοτεί αμφίδρομα και αντίστροφα ενδεχομένως την τραπεζική
διαδικασία. Ιδανικά θα σκεφτόταν κανείς ότι αυτό που θα έλειπε από ένα τέτοιο κέντρο θα ήταν ακόμα και ένα κέντρο εκπαίδευσης ειδικών σε θέματα θεραπείας τέτοιων ατόμων, έτσι ώστε ο κύκλος της εκπαίδευσης, της πρακτικής και εν τέλει της ίδιας της πράξης που είναι η αυτόνομη διαβίωση αυτών των ανθρώπων να σημαδίζουν ένα ολοκληρωμένο σύμπαν. Το γραφείο μας δεν αποτελείται από αναπτύσσοντες. Συνεργαζόμαστε με το Γραφείο Στατικών Μελετών του κ. Παναγιώτη Κονηρίδη, το Γραφείο Ηλεκτρομηχανολογικών Εφαρμογών Ενέργων και έχουμε επίσης συνεργασία με ειδικούς επιστήμονες, με γιατρούς. Από για αυτή τη λίστα θα επισημαίνω τον κύριο Γιάννη Μωυσίδη, που είναι παιδίατρος, τον κύριο Πιωτίνη, που είναι παιδοκυριούργος και διευθυντής της παιδοκυριουργικής τώρα, όπως και τον κύριο Ευάγγελο Παπαδοπουλάκο, ο οποίος είναι παιδονευρολόγος, έχει εκπαιδευτεί στο Σικάγο και διατηρεί πολύ καλές σχέσεις με το RIC, ένα κέντρο Rehabilitation Institute στο Σικάγο, που είναι ένα διεθνώς υποκειμενό κέντρο αποκατάστασης. Η περιοχή μελέτης, όπως γνωρίζετε, αυτό είναι το γεωγραφικό πλάνο του Νίκος, βρίσκεται στα Νέα Μάγαρα. Αυτή είναι η ευρύτερη περιοχή. Βλέπουμε με την κόκκινη διακεκομένη γραμμή είναι η Εθνική Οδός, η Θεσσαλονίκη, το οποίο θέτει το κέντρο αυτό σε μια περιαστική ζώνη, όχι στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, είναι πολύ κοντά στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και στην καθημερινή περιαστική ζώνη της Θεσσαλονίκης, αλλά σε μια περιοχή που στα αγγλικά θα λέγαμε ότι έχει αυτό που λέμε Rural Urban Development, δηλαδή μια αγροτικού τύπου αραιή δόμηση, που κατά τη γνώμη μας έχει ενδιαφέρον και συνεισφέρει σε ένα τέτοιο κέντρο. Η περιοχή των Νέων Μαλγάρων που έχουν κάνει εκεί ζουν και καθώς και το οικόπεδο, τα δύο οικόπεδα που έχουν παρακολουθεί στον σύλλογο, βρίσκονται σε μια λογική απόσταση από τη Θεσσαλονίκη, δηλαδή από η Θεσσαλονίκη είναι το κέντρο, κατά τα ψέματα, εκεί θα καταλήξουν το παραπλάνο, το τρένο, η Εθνική Οδός, η Μαντία. Είναι όμως σε μια απόσταση αρκετή, έτσι ώστε το κέντρο αυτό να αποκτήσει και αυτό θα το μισθοθέλουμε, το προωθούμε στην πρότασή μας, είναι ότι το κέντρο αυτό μπορούμε να μην το σκεφτόμαστε απλώς σαν ένα κέντρο που έχει αναφορά μόνο στα Νέα Μάγαρα, αλλά ένα κέντρο το οποίο μπορεί να έχει έναν υπερτοπικό χαρακτήρα. Επίσης, το γεγονός ότι βρίσκεται στην άκρη του οικισμού, τα οικόπεδα αυτά βρίσκονται στην άκρη του οικισμού, όπως βλέπετε στο πλάι είναι αυτός ο δρόμος, ο οποίος πέραν τούτου δεν υπάρχει τίποτα σε σχέση με τον οικισμό. Έχει για μας σημασία γιατί ένα τέτοιο δημόσιο κτίριο δεν θα είχε νόημα έχοντας υπερτοπικό χαρακτήρα να ήταν στο κέντρο του οικισμού. Τότε θα ήταν το κέντρο για τα Νέα Μάλγαρα και μόνο. Έχει μεγαλύτερη σημασία να βρίσκεται στην άκρη, μέσα στον αστικό ιστό, αλλά στην άκρη και να έχει οπτική επαφή με την Εθνική Οδό. Ένα τέτοιο δημόσιο κτίριο, ένα κατεξοχήν τέτοιο δημόσιο κτίριο, οφείλει κατά τη γνώμη μας και να διαφοροποιείται η αρχιτεκτονική του φυσιογνωμία σε σχέση με τα υπόλοιπα οικιστικά πρότυπα που υπάρχουν γύρω-γύρω, αλλά και να είναι εύληπτο και εύκολα αντιληπτό σαν ένα τοποθόσημο στην περιοχή. Το κτίριο αυτό, το οικόπεδο αυτό το οποίο έχει παρακολουθεί, τα δύο οικόπεδα, τα οποία εγώ βέβαια το θέλω να τα αντιμετωπίζω ως ένα. Και θέλω να τα αντιμετωπίζω ως ένα, αναγγελώντας την αρχική εισαγωγή που μας έκανα, που ήταν ότι αυτός ο δικός χαρακτήρας που έχει, αυτές οι δύο λειτουργικές ενότητες οι οποίες αναπτύσσονται σε αυτό το οικόπεδο, που αποτελείται από τα δύο επιμέρους, έχει, θα σκεφτόταν κανείς ότι έχω δύο χρήσεις. Το ένα είναι στο ένα οικόπεδο, το άλλο είναι στο άλλο οικόπεδο και τα ενώνουμε με κάποιο λαιμό. Εμείς θεωρούμε ότι αυτή η διαδικασία έχει σημασία να φαίνεται και να εμφανίζεται σαν μια ολοκληρωμένη διαδικασία θεραπείας, αποκατάστασης, που οδηγεί τελικά στην αυτονόμηση αυτών των ανθρώπων. Επίσης, ο σχεδιασμός ενός τέτοιου κτηρίου, το οποίο ενδεχομένως να εισάγουμε λίγο τα ερωτήματα τα οποία έθεσε η κυρία Πάρτη, είναι ότι δεν πρέπει κανείς να τα σκέφτεται περιορισμένα. Δηλαδή, δεν αρκούν ενδεχομένως μόνο τα χρήματα. Ή για να βρει κανείς χρήματα, θα πρέπει να στραφεί και σε εναλλακτικές τρόπους σχεδιασμού
όχι μόνο αρχιτεκτονικού σχεδιασμού, σχεδιασμού όλη τη υλοποίηση του θέματος. Πρώτη. Δηλαδή, αν κανείς έχει στο μυαλό του ότι σκοπεύω να φτιάξω ένα κέντρο το οποίο είναι πρότυπο, το οποίο έχει υπερτοπικό χαρακτήρα, το οποίο βρίσκεται κοντά στη Θεσσαλονίκη, αλλά όχι στον πυγμένο αστικό ιστό, και βρίσκεται σε μια περιοχή που συνάδει με την έννοια της θεραπείας και της αποκατάστασης, του rehabilitation δηλαδή που λένε στα αγγλικά, τότε αν έχει προνοήσει και πάρει κατάλληλες πιστοποιήσεις από αντίστοιχους οργανισμούς, όπως το Joint Commission International, που είναι ένας διεθνής οργανισμός που πιστοποιεί κέντρα που παρέχουν υπηρεσίες υγείας, τότε αρχίζει να μπαίνει στο χάρτη. Γιατί ασφαλιστικά ταμεία ξένων χωρών έρχονται σε επαφή με αυτούς τους οργανισμούς, έτσι ώστε να μπορούν να στέλνουν ανθρώπους, παιδιά που έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες και να θεραπεύονται ή να αντίστοιχα κάποια δυναμία που έχουν. Όπως επίσης υπάρχει και η λογική ότι ένα κέντρο μπορεί να αδελφοποιηθεί με κάποιο αντίστοιχο κέντρο, όπως είναι το RIC που ανέφερα και προηγουμένως, το Rehabilitation Institute του Σικάγο, που είναι ένα διεθνώς αναγνωρισμένο κέντρο, και αδελφοποιώντας αυτά τα δύο Ινστιτούτα να μπορούν να συλλειτουργούν και να παίρνουν την πιστοποίηση του ελληνικού Ινστιτούτου από ένα ξένο Ινστιτούτο. Αν μου πείτε, πολύ ωραία είναι όλα αυτά. Προφανώς δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Επίσης, υπάρχει και ένα κρίσιμο θέμα πάντα που είναι αν υπάρχει βούληση. Αν θέλει κανείς να το κάνει, αν θέλει κανείς να το παλέψει. Την απάντηση της κυρίας Πάτη, γιατί εμείς ερχόμαστε να σας παρουσιάσουμε αυτό, αυλοκερδός, είναι γιατί θέλουμε. Είναι γιατί θέλουμε να ασχοληθούμε με το συγκεκριμένο ζήτημα. Γιατί μας ενδιαφέρει επιστημονικά και αρχιτεκτονικά να λύσουμε ένα τέτοιο πρόβλημα. Και να συνεισφέρουμε όσο μπορούμε. Προφανώς δεν μπορούμε να έχουμε λύσει για όλα. Εμείς είμαστε σε ένα κομμάτι αυτής της διαδικασίας, αλλά μπορούμε να σας προσφέρουμε τόσο υπάρχει πνεύμα της εργασίας και θέληση να γίνει κάτι τέτοιο, τις γνώσεις μας, τις δικές μας από το τεχνικό κομμάτι, αλλά και των γιατρών με τους οποίους συνεργαζόμαστε, που έχουμε γνώσεις και επαφές με κέντρα τέτοιου τύπου, έτσι ώστε να δούμε πραγματικά πώς μπορεί να οργανωθεί. Επίσης, πριν ξεκινήσω την παρουσίαση του δικού μας κτηρίου, θέλω να σας δείξω ένα κτίριο που βρίσκεται στη Χιλή. Αυτό είναι κέντρο αποκατάστασης παιδιών με κινητικά προβλήματα. Το ιδιαίτερο αυτού του κτηρίου, πέραν της, κατά τη γνώμη μου, ποιητικής προσέγγισης του χώρου, το οποίο ξεφεύγει ενδεχομένως από συνηθισμένα αρχιτεκτονικά πρότυπα που συνηθίζουν όλοι να βλέπουμε στις πόλεις μας, είναι ότι έχει μια ισχυρά ηθική χειρονομία. Στη θέση αυτού του κτηρίου προϋπήρχε ένα άλλο, το οποίο είχε συνδεθεί με ένα διεφθαρμένο καθεστώς και μια διεφθαρμένη διοίκηση. Τον γκρέμισαν, έσωσαν όσα υλικά μπορούσαν να σώσουν και με αυτά τα ίδια τα υλικά έκτισαν ένα καινούριο κτίριο, το οποίο επιμένω έχει αυτή την ποιητική προσέγγιση στο θέμα. Στο εισαγωγικό κείμενο, ο αρχιτέκτονας έγραφε αυτές τις φράσεις, και μεταφράζοντας τα ελεύθερα, θέλω να σας πω ότι προφανώς η διαδικασία του σχεδιασμού και προφανώς η διαδικασία της οικοδόμησης έχει να λύσει κάποια πρακτικά προβλήματα. Μια ανάγκη που πρέπει να την εξυπηρετήσουμε, να τη στεγάσουμε. Έχει όμως και μια άλλη μεταφορική έννοια. Να χτίσουμε έναν καλύτερο κόσμο. Εφόσον όμως τον θέλουμε. Θα συνεχίσουμε με τη διαδικασία έβρεση της μορφής και θα προσπαθήσω να σας αιτιολογήσω τις αρχιτεκτονικές επιλογές μας. Αυτό που σκεφτόμασταν κάθε φορά είναι το κέντρο φιλοξενίας, όπως και το κέντρο αποκατάστασης, για μας αποτελεί μια αλληλοτροφοδοτούμενη ενότητα. Αυτό λοιπόν που σκεφτόμασταν για να εκφράσουμε αρχιτεκτονικά αυτό το κέντρο, το οποίο έχει αυτό το διφυές χαρακτήρα εξ αρχής, είναι ότι θα στεγαστούν κάτω από μια ενιαία στέγη. Μια ενιαία στέγη, ένα ενιαίο σκέλυφος, το οποίο θα ενοποιήσει αυτά τα δύο οικόπεδα τα οποία συνδέονται, είναι όμορα, αλλά είναι όμορα παρολίγο νόμιμα. Επικοινωνούν με ένα πολύ μικρό λαιμό στην πραγματικότητα και αυτό που αρχικά φαίνεται σαν πρόβλημα, εμείς θέλουμε αυτό να το μετατρέψουμε σε πλεονέκτημα. Αυτό λοιπόν που σκεφτόμαστε στην αρχική φάση του σχεδιασμού είναι ένα πρωτογενές, σχεδόν πρωτόλιο σχήμα, ένα αρχαιτυπικό σχήμα αυτό της στέγης. Ενός κτηρίου, μια ενιαία στέγη που θα στεγάσει αυτές οι δύο κρίσεις. Στο επόμενο βήμα το στρέφουμε αυτό το σχήμα
βασιζόμενη στον προσανατολισμό, σε έναν άξονα βορρά-νότου, το οποίο είναι σε στροφή σε σχέση με το ρημοτονικό σχέδιο, και αυτό έρχεται να ενισχύσει την άποψή μου ότι ένα τέτοιο δημόσιο κτίριο οφείλει, μπορεί τέλος πάντων, να μην ακολουθεί πιστά τη ρημοτόμηση ενός υπόλοιπου οικιστικού συνόλου. Αφαιρούμε με βάση το περίγραμμα του κτηρίου ότι άλλος πηγαίνει εκτός του, και αυτό που μας προκύπτει είναι αυτό το ενιαίο κέλυφος, το οποίο θα έρχεται σαν καθοδηγητικές γραμμές, σαν καθοδηγητικό στερεό, μέσα στο οποίο θα στεγαστούν όλες αυτές οι κρίσεις. Εδώ το βλέπουμε, προφανώς το κτίριο δεν θα είναι αυτό εν τέλει, δηλαδή απάκτηση, μέτρο κτλ. Αυτό είναι όμως το αρχικό στερεό, μέσα στο οποίο αρχίζουμε να πλάθουμε και να χτίζουμε τις λειτουργίες. Εδώ βλέπουμε πώς έχουν δομηθεί αυτά τα βήματα, το αρχικό στερεό, που αντιπροσωπεύει για μας την ενιαία στέγη, ένα πρωτογενές και αρχιτεκτονικό σχήμα που συμβολίζει τη στέγη αυτών των αναγκών, τη στροφή προς τον ήλιο, την αποκοπή, την αφαίρεση και την τοποθέτησή του στο. Εδώ βλέπετε πάλι συνοπτικά πώς αυτό που σκεφτόμαστε σαν μια ενιαία στέγη, το επαναφέρω και το ξαναλέω γιατί έχει ένα συμβολικό χαρακτήρα, να βρουν αυτές οι χρήσεις στέγη, να στεγαστούν, να έχουν κάπου να πάρουν σαν τα χειροστάτη. Επίσης, μια δεύτερη χειρονομία η οποία γίνεται είναι ότι αυτό το βασικό στερεό αρχίζουμε να το πλάθουμε έτσι ώστε να βάλουμε φως, ήλιο και αέρα στο εσωτερικό. Έτσι σκεφτόμαστε ότι η απόσταση Δ, με έναν ουδέτερο τρόπο ορίζεται από τον κοινωνικό κανονισμό ως την απόσταση που δεν μπορείς να χτίσεις και έχεις μια αρνητική έννοια, μην δεις το Δ, μην αυτό στο Δ κτλ. Εδώ θα σκεφτόμαστε ανάποδα. Το Δ για μας ορίζει θετικά την περιοχή του ισοπαίδου, την οποία σπρώχνοντας τη διαρκές μάζα στο εσωτερικό μπορούμε να έχουμε μεγάλες επιφάνειες για να μπαίνει στο εσωτερικό του κτηρίου ως σκέλη. Βέβαια, αυτές τα παγώματα δεν γίνονται με αισθητικά κριτήρια, όπως θα έπρεπε να πω ότι γενικώς η αισθητική έχει εκπέσει στις μέρες μας στον τρόπο που τη χρησιμοποιούμε σε ζητήματα γούστου. Αλλά αν αφήσουμε λιγάκι αυτό, θα δούμε ότι αυτά τα σκαψίματα τα οποία έχουν γίνει βασιζόμενοι στην επίλυση, στην λειτουργική επίλυση του κτίριου. Αυτό λοιπόν είναι το ενιαίο κέλυφος, καθώς με την μορφή του έχει ενοποιήσει και τα δύο υπόπεδα. Αυτές είναι οι μεγάλες λειτουργικές ενότητες οι οποίες βρίσκονται στο κτίριο. Το κοινωνικό χρώμα είναι οι ξενώνες αυτόνομης διαβίωσης που έχουν πρόσβαση, αυτό εδώ που μάλλον μελά είναι λιγότερο κεντρική εδώ. Η μπλε περιοχή ορίζει το κέντρο αποκατάστασης ημερήσιας νοσηλείας και το κέντρο διημέρευσης από μερικές ανάγκες, καθώς και το κυτρινάκι που υπάρχει κάτω στο ισόγειο είναι ένας παιδικός σταθμός ημερήσιας φροντίδας. Βέβαια, οι λειτουργικές αυτές ενότητες στην πραγματικότητα τι γίνεται. Αν διαβάσει κανείς τον νόμο 2072 του 1992, βρίσκει τις αντίστοιχες ονομασίες και τα αντίστοιχα τετραγωνικά. Εμείς έχουμε επέμβει πάνω σε αυτό κριτικά και έχουμε δημιουργήσει ένα καινούριο κτηρολογικό, το οποίο έχει διαφορετική λειτουργία από την τυπική περιγραφή του νόμου. Το κτίριο μας αναπτύσσεται σε 3 επίπεδα και εξαντλούμε σε πρώτη φάση το ύψος. Εδώ βλέπουμε την κάτωψη ισογείου, όπου έχουμε την δεξιά περιοχή, που είναι το κέντρο αποκατάστασης, ημερήσιας νοσηλείας και το κέντρο διημέρευσης, με το έχει είσοδο από την 20η Οκτωβρίου. Έχουμε τον παιδικό σταθμό, που έχει δικιά του ανεξάρτητη είσοδο κατά μήκος ενός γραμμικού διαδρόμου από την Παύλου Μελά, και όπως επίσης γίνεται δυνατότητα να αποκλείεται σε σχέση με το υπόλοιπο κτίριο, αυτόν τον στενολισμό, και εκεί μπορεί να αποκλειστεί, έτσι ώστε να έχει ελεγχόμενη είσοδο και έξοδο ο παιδικός σταθμός, αλλά επίσης, βρισκόμενο στο ίδιο επίπεδο και σε στενή επικοινωνία με το κέντρο αποκατάστασης, σημαίνει ότι ο παιδικός σταθμός σε αυτά τα παιδιά που έχουν ιδιαιτερότητες μπορούν να συλλειτουργήσουν με το κέντρο αποκατάστασης. Αριστερά είναι οι πρώτοι ξενώνες αυτόνομης διαβίωσης που υπάρχουν σε αυτό το επίπεδο, στην οποία στο ισόγειο έχουν δικές τους ανεξάρτητες εισόδους, όπως και πίσω από τις αυλές, και αυτές τοποθετούνται στο ισόγειο γιατί θα είναι ενδεχομένως, όπως το σκεφτόμαστε, για άτομα που έχουν κλινικά προβλήματα. Γενικώς από το πρώτο επίπεδο η κίνηση γίνεται
από τα δύο κεντρικά κλιμακοστάσια που υπάρχει σε αυτό το σημείο, που βλέπετε και στο εκείνο το σημείο, πως υπάρχει και μια πορεία με κεκλειμένα επίπεδα που ξεκινάει από την είσοδο του κέντρου αποκατάσταση, με το οποίο ακολουθώντας την μπορεί να μεταβείς και να περιηγηθείς σε όλα τα επίπεδα, χωρίς να αναγκαστείς να μπεις ούτε σε ασανσέρ, ούτε να πάρεις την. Αναλυτικά η ανάλυση του κτηριολογικού είναι με την είσοδο, το κατόφλι για να σε προετοιμάσει να μπει στο κτίριο. Έχουμε την υποδοχή, εκεί που θα γίνεται η πρώτη προσέγγιση με το κέντρο, θα λαμβάνονται πληροφορίες. Έχουμε μια μικρή αίθουσα εκδηλώσεων, η οποία έχει τη δυνατότητα να επεκτείνεται στον εξωτερικό χώρο σε ένα ανοιχτό αμφιθέατρο, σε ένα υπεύθυνο αμφιθέατρο. Είναι εντελώς λειτουργικά, είναι το γραφείο ψυχιάτρου, το γραφείο κοινωνικού λειτουργού, η γραμματεία, το λογιστήριο, το κομμάτι της διοίκησης. Το εργαστήριο ψυχοθεραπείας, που είναι στο ισόγειο για να υπάρχει εύκολη πρόσβαση. Το αναψυκτήριο με καθιστικό για τους γονείς. Το υδροθεραπευτήριο, το οποίο και σε αυτό το συνέχεια, όπως θα δείτε και σε άλλες φωτογραφίες από το εσωτερικό που έχουμε φτιάξει, έχει ένα σημαντικό έβριμα που είναι ότι η πορεία ανόδου αυτών των εγκεκριμένων επιπέδων περνάει με διαμαθητισμένο τρόπο γύρω από το υδροθεραπευτήριο, ακριβώς γιατί θέλαμε τα παιδιά τα οποία θα θεραπεύονται εκεί, κατά κάποιο τρόπο να νιώθουν ότι δεν χρειάζεται να σκεφτούν. Είναι ωραία έτσι όπως είναι. Δεν χρειάζεται να τα βάλουμε κάπου που να είναι εντελώς προστατευμένα. Η προστασία η οποία παρέχεται είναι η κατανόηση των συνανθρώπων μας. Δεν επιλύεται στείλοντας κύκλους και κουβάρια για να μην βλέπει ο ένας τον άλλο. Και αυτό είναι μια ιδιαίτερη και ευαίσθητη χειρονομία που λέει να τουλάχιστον μια συγκίνηση. Αυτή είναι ο χώρος των υπείων. Έχουμε δύο τάξεις από 2,5 έως 4,5 και 4,5 έως 6 που έχουν αύριο χώρο στα δεξιά. Αυτό είναι το ομαδικό παιχνίδι. Αυτός ο χώρος που βλέπετε είναι η αυλή των παιδιών. Είναι οι ξενώνες με διαβίωση που έχουν μείνει στο ισόγειο. Τώρα πάμε στο επόμενο όρο. Εδώ είναι συνοπτικά πάλι η ανάλυση όλου του προγράμματος και πρώτο επίπεδο. Στο πρώτον όροφο πάλι υπάρχει αυτός ο γενικός διαχωρισμός. Θέλω να σας δείξω την τράμπα η οποία έχει περάσει δίπλα από το υδροθεραπευτήριο και έχει καταλήξει σε αυτό το σημείο που πάλι με ράμπα μπορεί να πλοηγηθεί και να περιηγηθεί στα επόμενα στάδια. Ο ενδιάμεσος χώρος, ο οποίος υπάρχει ανάμεσα στους ξενώνες αυτόνομης διαβίωσης, είναι αυτός ο οποίος είναι ένας ενδιάμεσος χώρος, ο οποίος λειτουργικά δεν ξέρω αν κανείς πρέπει να τον θέσει στη μία ενότητα ή στην άλλη, γιατί είναι χώρος στον οποίο συμβαίνουν κοινές δραστηριότητες και μεταξύ των ανθρώπων που ζουν στους αυτόνομους ξενώνες, αλλά και των ανθρώπων που λειτουργούν το κέντρο, των ανθρώπων που θεραπεύσουν στο κέντρο. Επίσης, τα ξενώνες τους φανταζόμαστε επίσης σαν να είναι ένα ξεχωριστό διαμέρισμα για τον καθένα, να σκεφτόμαστε μικρές ομάδες, δηλαδή ένα κύτταρο το οποίο μπορεί να, μέσα στο οποίο μπορούμε να φιλοξενηθούν 4 άνθρωποι που έχουν και αυτοί πάλι έναν κοινό χώρο. Πάντα δηλαδή σκεφτόμαστε όχι μόνο πώς να διαχωρίζουμε τις χρήσεις, αλλά και πώς να τις ενοποιούμε αντίστοιχα, προβλέποντας αυτές τις χώρους να συναντιούνται και να κάνουν εκείνα πράγματα. Οι υπόλοιπες χρήσεις που υπάρχουν σαν επίπεδο είναι ο λόγος ομαδικής θεραπείας, είναι το εργαστήριο εργοθεραπείας, το εργαστήριο λογοθεραπείας και το εργαστήριο εκπαίδευσης ανθρώπων. Αυτή είναι το χώρος που σας περιέγραφα προηγουμένως. Δεν έχουμε ονομάσει ως τραπεζαρία κουζίνα, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένας ενδιάμεσος χώρος για να υπάρχουν κοινές δραστηριότητες μεταξύ των ΜΕ και των ΕΡΔ. Εδώ είναι πάλι συνοπτικά όλες οι χρήσεις που εμφανίζονται σε αυτό το επίπεδο. Και αυτό είναι ο δεύτερος όροφος, δηλαδή το τρίτο επίπεδο του κέντρου, στο οποίο πάλι έχει τους τελευταίους ξενώνες, δεν έχουμε άλλο επίπεδο, αυτό το τελευταίο μας, είναι οι ξενώνες αυτόνομης διαβίωσης. Και στον χώρο των συναντήσεων, που είναι για ενημέρωση των γιατρών, με τα γραφεία των γιατρών. Οι μεθανολογικές εγκαταστάσεις, τις έχουμε τοποθετήσει στο υψηλότερο επίπεδο, γιατί εξαιτίας του υψηλού που ορίζοντα θεωρούσαμε θα ήταν καλό να μην κάνουμε υπόγειο του υψηλού. Οπότε όλες τις τεχνολογικές εγκαταστάσεις έχουν πάλι προς τα πάνω. Ο χώρος διημέρευσης και ξεκούρασης που είναι είτε για
τους ανθρώπους που πρέπει να διαμένουν στο κέντρο, είτε για γονείς, για κάποιο πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, να μείνουν εκεί μέχρι να τα φτιάξουν κάπου αλλού, αλλά θα χρειαστούν να έχουν έναν χώρο για να μείνουν για κάποιο διάστημα. Και είναι και οι ξενώνες από τους διαβίους που βρίσκονται στο υψηλότερο επίπεδο. Εδώ πάλι συνοπτικά όλοι. Η διαμήκηση τομή του κτηρίου φαίνεται πάλι πως αυτή η ενιαία στέγη έχει στεγάσει όλες τις κρίσεις, καθώς και την κλιμάκωση των επιπέδων, όπως δείτε και πως από τις μεγάλες χειρονομίες και τους μεγάλους χώρους που υπάρχουν στα δεξιά υπάρχει μια σταδιακή αποκλιμάκωση και μεγαλύτερη διαμερισματοποίηση που βρίσκεται πλέον σε χώρους που έχουν μικρότερα κλίμακα που είναι οι ξενώνες διαβίωσης. Εδώ είναι το μη πάνω στο υδροχειριστήριο, το οποίο θα σας το δείξω και σε εσωτερική εικόνα, καθώς και την όψη του κτηρίου, σε αυτό το έδριο στο οποίο αγγίζονται τα παιδιά και η τομή στο προστάσιο. Επίσης ενδιαφέρον είχε και η επεξεργασία των όψεων, γιατί προσπαθούσαμε πάλι να μην χειριστούμε τυπικούς μορφολογικούς κανόνες, αλλά να εκφράσουμε στην όψη του κτηρίου αυτή την ενιαία επεξεργασία του στερεού. Αυτό το οποίο χρησιμοποιήσαμε λοιπόν για να λύσουμε αυτό το θέμα των όψεων ήταν να χρησιμοποιήσουμε αυτό που λέγεται μόνο νόηματα σχηματισμοί. Θα σας εξηγήσω το επόμενο slide τι σημαίνει. Γιατί και αυτό έχει πάλι μια συμβολική χειρονομία. Αυτό έχει την εξής λογική. Αν σκεφτούμε έναν γάναμο, δηλαδή ένα πλέγμα από κατακόρυφες και οριζόντιες γραμμές, δημιουργείται μια ομοιομορφία. Ο Βόρονο ήταν ένας μαθηματικός, ο οποίος παίρνοντας αυτό το τυπικό σύστημα, άρχισε να κουνάει τα κέντρα αυτών των σημείων, έτσι ώστε να δημιουργούνται περίεργες περιοχές που συμβολίζουν κατά κάποιο τρόπο αυτή την ισοδύναμη σχέση των σημείων, που δεν είναι όμως ομοιόμορφα, που έχει το καθένα τη διαφορετικότητά του. Επίσης, αυτό το έβριμα, το αρχιτεκτονικό έβριμα, μας δίνει τη δυνατότητα να τοποθετήσουμε τα ανοίγματα στους χώρους σε περίεργες θέσεις, εντός εισαγωγικών. Το περίεργο είναι ότι δεν ακολουθούμε τους τυπικούς ανθρωποκεντρικούς καταλόγους που λένε ότι το παράθυρο θα έχει κοντιά στο 90 και πρέξει στο 220, αλλά βρίσκονται παράθυρα και ανοίγματα προς τα έξω σε διάφορες θέσεις, έτσι ώστε ακριβώς να είναι για όλους, όπως και αν είναι. Στη συνέχεια θα σας δείξουμε εικόνες που έχουμε φτιάξει για το κέντρο. Αυτή είναι η είσοδος του κέντρου από την πλευρά της 28ης Οκτωβρίου. Έχει ενδιαφέρον γιατί κάθε φορά που συζητούσαμε με τους σύμβουλους μας τους γιατρούς, οι εικόνες μας είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα, αλλά δεν έχουν το νόημα αυτή τη στιγμή το να είναι εντελώς πραγματικές. Προσπαθούν να μεταφέρουν το κλίμα, την ατμόσφαιρα και την ψυχή του κτηρίου. Οπότε βλέποντας τη ράμπα που έχει απόσταση από το δέντρο, μας λέει ένα όχι, εδώ θα θα πέσει. Αλλά αυτό είναι κάτι που ξέρει. Εμείς δεν θέλουμε να μένουμε σε αυτές τις στοιχείες, προφανώς και δεν θα πέσει κάποιος, προφανώς και θα έχει κάγκελο και προφανώς όλα αυτά είναι ζητήματα που λύνονται όταν κανείς προχωράει και προχωράει μέχρι το τέλος. Αυτό όμως που θέλω, το νόημα αυτής της εικόνας να σας δείχνω δεν είναι για να βλέπετε ένα τελικό προϊόν, αλλά να βλέπετε πώς έχει δημιουργηθεί και τον τίτλο κτίριο. Αυτή είναι η είσοδο του κέντρου. Αυτή είναι η όψη από την Πάπου Μελά. Εκεί που έχουμε βάλει τα ανθρωπάκια είναι που δημιουργείται η είσοδο προς τον παιδικό σταθμό. Και στο πλάι είναι η είσοδο των πρώτων ξενών που βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο. Ενώ από την πίσω πλευρά είναι οι περιοχές οι οποίες αγγίζονται οι άνθρωποι που διαμένουν. Επίσης, γίνεται το. Επίσης θέλω να σας δείξω και εκτός από τα ανοίγματα που υπάρχουν στις όψεις, υπάρχουν και αυτές οι τυφλές όψεις που είναι οι περιοχές στις οποίες έχουμε μεσοτυχία, στις οποίες έχουμε οι περιοχές αυτές, δηλαδή στις περιοχές που κολλάμε στα όρια και έχουμε μεσοτυχία, είναι περιοχές που δίπλα υπάρχουν άλλες κατοικίες και θα πρέπει, είτε υπάρχει ήδη μια μεσοτυχία την οποία δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα και εμείς θα πρέπει να καταληφθούμε για να ακολουθήσουμε, είναι περιοχές που δεν θέλουμε να ενοχλήσουμε την ιδιωτικότητα των άλλων κατοικιών, όπως επίσης να μην ενοχλούν και εκείνη την ιδιωτικότητα του δικού μας κέντρου. Αλλά ακόμα και σε αυτές τις περιοχές, το κοινό σύστημα σχεδιασμού της όψης έχει περάσει την ιδιωτικότητα σε αυτές τις περιοχές. Εδώ είναι η πλευρά των ξενώνων από την πίσω πλευρά,
Όπου πάλι βλέπουμε ότι αυτό το οποίο δημιουργεί ανοίγματα στο πλήρες, στο κενό, έχει αντιστραφεί η λογική, έτσι ώστε αυτά να δημιουργούν κάποια πετάσματα προστασίας στις περιοχές που βρίσκονται από πίσω και να έχουν μια αίσθηση ιδιωτικότητα. Εδώ πάλι είναι η πλαϊνή είσοδος του παιδικού σταθμού και οι κατοικίες, γι' αυτό είναι στις κατοικίες. Εδώ βλέπουμε τους μεγάλους διαδρόμους που τα μεγάλα κενά είναι αυτές οι μεγάλες εσοχές που είχαμε κάνει προκειμένου να φωτίσουμε όλο το εσωτερικό του κτηρίου και η αυλή στην οποία γίνεται η εκδόμηση του σταθμού. Αυτή είναι η είσοδος πάλι από την 22η περίοδο στην οποία βλέπουμε πώς λειτουργεί με το ανοιχτό αμφιθέατρο. Έχουμε ανοίξει δηλαδή τα δύο μεγάλα πανέλα στην όψη του κτηρίου, τα οποία καθώς ανοίγουν ενοποιούν τον εσωτερικό χώρο εκπλώσεων και τον εξωτερικό χώρο εκπλώσεων, προκειμένου εκεί να γίνονται δρόμενα παραστάσεις, συναντήσεις, ενημερώσεις, να συμμετέχει η τοπική κοινότητα. Αυτή είναι η διάδρομη που οδηγούν και τώρα πάμε στον εσωτερικό χώρο. Αυτή είναι η άποψη του εσωτερικού και από πάνω βλέπουμε νέο χώρο σωματικής θεραπείας που έχει άμεση οπτική στον χώρο της εισόδου. Εδώ είναι η αρχή των κεκτημένων εκπαίδων των λαμπών που θα περιφέρουν στο κτίριο, καθώς και στον βάθο που βλέπουμε την είσοδο του παιδικού. Αυτός είναι ο διάδρομος, ο οποίος στη συνέχεια θα δούμε πώς περνάει η κοινότητα. Εδώ είναι ο χώρος της εισόδου του παιδικού. Αυτή είναι οι συνεχόμενες, τα συνεχόμενα και κλειμμένα επίπεδα στα οποία δίνει τη δυνατότητα κάποιος να πάει σε όλα τα σημεία του κτηρίου μπορεί να χρησιμοποιήσει ούτε τα προφανώς έχουμε την κλίση 6% που σχεδιάζονται για όλους. Αυτός είναι ο κοινός χώρος των ξενών ανασώνων διαβίωση. Δηλαδή υπάρχει ένας κοινός χώρος, ένας ενιαίος χώρος, στον οποίο βγαίνουν τα επιμέρους ιδιωτικοί χώροι των ανθρώπων που μένουν σε μια μεγάλη παιδιά άδειας χώρας. Και αυτό είναι το υδροθεραπευτήριο, στο οποίο βλέπετε στο πλάι πως υπάρχει αυτή η διαβαθμισμένη πορεία των ανθρώπων που περνάνε γύρω από αυτόν τον χώρο, έτσι ώστε τα παιδιά να μαθαίνουν και να εξαρτηθούν. Το σώμα τους είναι ωραίο, είναι όμορφο, είναι μια χαρά. Εδώ βλέπουμε όλο το κτίριο με εγκάρσιες τομές. Και στο τέλος βλέπουμε αυτόν τον χώρο, τον ανοιχτό αμφιθέατρο, μαζί με τα δύο μεγάλα πανέλα που έχουν ανοίξει στο εσωτερικό και δημιουργούν αυτό το μικρό αμφιθέατρο. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Αν έχετε απορίες που θέλετε να με ρωτήσετε, ενστάσεις, απορίες, ερωτήσεις, ευχαριστώ στη διάθεση. Τον κόστος, βέβαια. Για να είμαστε στην ερώτηση για τον κόστος, όποιος και να ρωτήσει, λίγο εδώ. Το κόστος είναι μεγάλο. Είναι ένα κτίριο που έχει τα κανονικά μέτρα. Σαν κτίριο αυτό που έχουμε, ότι όχι κάλυψη, είναι όλα τα επίπεδα 1800 τετραγωνικά μέτρα. Έχουμε μέσα στελεστή δόμηση. Το οικόπεδο είναι 2 στρέμματα και κάτι. Έχουμε στελεστή δόμηση 0,75 και έχουμε 1700 για την ακρίβεια. Που σημαίνει ότι αυτή η προγραμματική μελέτη που έχουμε κάνει, το έχουμε εξαντλήσει, το έχουμε σκεφτεί μαξιμαλιστικά. Και προφανώς το κόστος είναι αντίστοιχο. Σημαίνει ότι είναι 2 εκατομμύρια. Κτηρίου. Βεβαίως, ναι. Βεβαίως, μεγάλο το κόστος. Ο στόχος της παρουσίας για μένα δεν είναι ότι να πούμε ωραία τις χαρακτήρια που σχεδιάσατε, μας λείπουν δυστυχώς 2 εκατομμύρια και φεύγουν. Ο στόχος κατά μία αυτής της παρουσίασης είναι καταρχήν να συζητήσουμε, εφόσον υπάρχει διάθεση, να δούμε με ποιο τρόπο ακριβώς μπορεί να γίνει. Να δούμε τα όρια μας, ενδεχομένως δεν μπορούμε να τα επιτύχουμε όλοι. Και αυτή η μαξιμαλιστική σκέψη που έχουμε αυτή τη στιγμή να πρέπει να την περιορίσουμε. Αλλά πρέπει να δούμε κάποιος να κάνει την αρχή. Η αρχή αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι την έχουμε κάνει. Υπάρχει δηλαδή αυτή η προσέγγιση.
Από εκεί και πέρα, αν με ρωτήσετε ότι μπορεί να υλοποιηθεί αυτό και έτσι ακριβώς, η απάντηση θα ήταν ότι μάλλον όχι, πρέπει να το υλοποιήσουμε και να δούμε ακριβώς να το βάλουμε σε ρεαλιστικά πλαίσια. Αυτή όμως είναι η αλήθεια. Εγώ έχω κάνει το πρώτο βήμα, δεν ξέρω αν υπάρχει διάθεση και τότε Καταρχήν για την δουλειά την οποία μας παρουσιάσατε. Κατά δεύτερον, συγχαρητήρια και στα παιδικά όρια. Πραγματικά κάνουν έναν αγώνα τεράστιο. Από εκεί και πέρα όμως, εμείς σαν Δημοτικό Συμβούλιο αποδείξαμε έμπρακτα την υποστήριξη σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Βάσει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβουλίο παραχωρήθηκε χώρος όπου εσείς πάνω εκεί δουλέψατε και μας παραδώσατε αυτό το υπέροχο έργο. Άρα λοιπόν, αν λέω κάτι που δεν θα συμφωνήσει, μπορείς να το πεις. Γιατί εγώ δεν είμαι σωστά ενημερωμένος. Όχι, πες το. Έγινε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Ο Δήμος δηλαδή δεν έχει καμία εμπλοκή. Γνωμοδότησε θετικά. Συμφώνησε δηλαδή. Ναι, και το χρησιμοποιήσαμε αυτό το χαρτί στο φάκελό μας. Πολύ ωραία. Και υποστήριξε φυσικά Ακόμα, το έτοιμά μας. ακόμα και αυτό, εγώ είχα την εντύπωση ότι ο χώρος ήταν του Δήμου. Ακόμα και έτσι, το αγροτικής ανάπτυξης. Ο Δήμος λοιπόν συμφώνησε και συνένεσε σε αυτή την προσπάθεια και ορθώς έπραξε νομίζω εγώ, ακόμα και αν δεν είναι δικός μας ο χώρος, έδειξε δηλαδή την ευαισθησία του το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο και η Δημοτική Αρχή προς αυτή την κατεύθυνση. Εμείς λοιπόν, με το ότι δεχθήκαμε να έρθει να παρουσιαστεί εδώ, δείχνουμε και εμείς την διάθεση για συνεργασία και για προσφορά. Πιστεύω όμως ότι είναι αδύνατο να ανταποκριθεί ο Δήμος σε αυτή την προσέγγιση. Θα πρέπει δηλαδή να γίνουν κάποιες άλλες πρώτα πρωτοβουλίες, θα πρέπει να αλλάξει, παραδείγματος χάρη, η σύσταση αυτών των παιδικών ονείρων και να μην είναι απλά ένας σύλλογος ο οποίος είμαστε εμείς οι 5, 10, 15 που είμαστε ιδιώτες πλέον. Πρέπει να γίνεται μια κτηνό, ξέρω εγώ, ένα άλλο φορέα, στον οποίο μπορεί να συμμετέχει και ο Δήμος, να συμμετέχουν κι άλλοι. Και επιτρέψτε μου να είμαι επιφυλακτικός, γιατί εγώ είχα την τύχη να είμαι σε ένα τέτοιο ίδρυμα. Έκανα 7 χρόνια πρόεδρο στο πρώην Ψυχολογικό Κέντρο Βορείου Ελλάδος, όπου με δικές μου παρεμβάσεις μπήκε στο δημόσιο για να σωθεί και ονομάζεται Ινστιτούτο Αναπτυξιακής Αποκατάστασης με όλες αυτές τις δομές που μου έβλεπα τώρα. Θυμόμουν αυτά τα χρόνια που ιδρώσαμε εκεί πάνω για να το κρατήσουμε όρθιο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ξεκινήσουμε από την αρχή πώς μπορεί να γίνει η συνεργασία. Εμείς φαντάζομαι σαν Δημοτική Αρχή και πιστεύω εκπροσωπώ όλους τους συναδέλφους του Δημοτικού Συμβούλιο, είμαστε θετικοί καταρχήν σε αυτή την προσπάθεια και σε αυτή την προσέγγιση. Από εκεί και πέρα θα καθίσουμε να συζητήσουμε πώς και με ποιο τρόπο και εμείς θα είμαστε χρήσιμοι. Γιατί αν συνεχίζει να γίνεται η προσπάθεια μόνο από το Σύλλογο Παιδικά Όνειρα, νομίζω ότι εμείς θα είμαστε εδώ στην ευχάριστη θέση να λέμε συμφωνούμε, παιδιά, προχωρήστε. Όχι εμένα, όποιος άλλος συνάδελφος έχει να πάρει το λόγο. Λοιπόν, η ιστορική αλήθεια αυτής της ιστορίας είναι η εξής. Το 2005-2006 ξεκίνησε μια προσπάθεια στο Δήμο Αξιού τότε, που πήγαν για τα παιδιά με ειδικές ικανότητες, ειδικοί δάσκαλοι λογοθεραπείας και ξεκίνησε μια πρώτη προσπάθεια. Ιδρύθηκε ένας σύλλογος όπου λειτουργούσε πάρα πολύ με πολλές πρωτοβουλίες, αλλά είχε και την αρρωγή του Δήμου όλα αυτά τα χρόνια. Τότε μπήκε το θέμα να δώσει ο Δήμος ένα υπόπεδο για να μπορέσουμε να γίνει ένα κτίριο που θα καλυφθούν οι ποικιλότροπες ανάγκες μελλοντικά αυτών των παιδιών. Και αυτό είναι έργο κοινωνικής πολιτικής που προφανώς δεσμεύει όλους τους ανθρώπους και νομίζω κανείς δεν θα μπορούσε να πει όχι. Υπήρχε τότε η οπτική προσέγγιση ότι ο Δήμος, επειδή προφανώς δεν πραγματοποιεί τέτοιο έργο με ειδικούς του χώρους, θα πρέπει να διεκδικήσει να μπει σε ένα πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί πάρα πολλά τότε που ήταν η εποχή των Παχιών Αγελάδων υπήρχαν δώσει χρηματοδότηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να γίνουν τέτοιες υποδομές. Ο χώρος που δόθηκε από τον Δήμο τότε, από το Δήμο Αξιού τότε, για ποιοι λόγους δεν είχε αρέσει σαν οικόπεδο, ήταν χώρος στο λιβάδι που πρέπει τις εγκαταστάσεις. Οπότε αλλάχτηκε και έδωσε ο Δήμος έδωσε, ήταν ο κ. Ζουτίκας, ο συγχωρεμένος Ζουτίκας, έναν άλλο χώρο, δηλαδή πήρε απόφαση τον χώρο, μετά ανακαλύφθηκε ότι ο χώρος δεν ανήκε
στο Δήμο, αλλά ανοίξουν την αγροτική ανάπτυξη. Οπότε δόθηκε η συνένεση του Δήμου και παραπολύθηκε. Άρα λοιπόν ο Δήμος, όσον αφορά τη βούληση, την έκφρασε με πολύ καθαρό τρόπο. Τώρα, η δικιά μου η άποψη είναι και τότε, δεν θέλω να επέμβω στη δική του θέση, είναι λεπτό το ζήτημα. Όταν ο σύλλογος σου λέει ότι έχω μια άλλη στρατηγική, οφείλω να τη σεβαστώ. Έτσι. Αυτοί αποφασίζουν, ο Δήμος βοηθάει. Είναι ότι από το να μαζεύουν χρήματα, δηλαδή κάναν προσπάθειες φιλότιμες και στηρίξαν και πολλοί ιδιώτες, δώσαν χρήματα, υπήρχε μια διάθεση, δεν ξέρω τι αποτέλεσμα είχε σε πρακτικό επίπεδο. Είναι ότι εύκολα η Δημοτική Αρχή, πιο εύκολα, όχι εύκολα, πιο εύκολα η Δημοτική Αρχή θα μπορούσε να εντάξει ένα πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Ένωσης για χρηματοδότηση προκειμένου να γίνει αυτό το έργο. Αν υπάρχει αυτή η στρατηγική, θεωρώ ότι αυτός είναι ένας δρόμος. Συνεργασία της Δημοτικής Αρχής μαζί με το Σύλλογο για να μπορέσουμε να το εντάξουμε σε ένα πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Ένωσης, να υπάρξει χρηματοδότηση και να γίνει το έργο αυτό. Αυτή είναι η δικιά μου οπτική όμως. Αλλά προφανώς τον πρώτο λόγο τον έχει ο Σύλλογος. Αν δεχτούν αυτή τη στρατηγική, αυτή την προσέγγιση, ο Δήμος σύσσωμος, νομίζω δεν θα πει κανένας όχι, έτσι, προφανώς είναι έργο που αφορά όλους μας, έτσι είναι υποχρέωση των δημοτών στα αδύνατα μέλη της κοινωνίας μας να προσφέρει ένα ελάχιστο επίπεδο αξιοπρεπούς διαβίωσης, πρέπει να συμπαρασταθεί. Έτσι, αυτή είναι η δικιά μου οπτική που την είχα ανέκαθεν, γι' αυτό το ξεκινήσαμε το 5 και το 6. Το 5 το 6 ήμουν δήμαρχος, θυμάμαι με την Πόρπη τη Σουμπάρα κάναμε προσπάθεια, εδώ πέρα παρούσα και νομίζω ότι είχαμε κάνει μια πολύ καλή ιδέα. Το ξεκινήσει αυτό το θέμα, βέβαια και μετά συνεχίστηκε από τον συγχωρεμένο του Λιουτίκα και νομίζω και η τωρινή Δημοτική Αρχή θα κάνει το ίδιο πράγμα. Έτσι, αυτή είναι η δικιά μου προσέγγιση. Θεωρώ ότι πιο εύκολα μπαίνει μέσα σε πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν ξέρω τι είναι διαθέσιμα προγράμματα αυτή τη στιγμή, δεν το έχω ψάξει, αλλά θα το δούμε.